Τραγούδισε μου, Μούσα Θεά, τον θρήνο τον πολύτροπο. Όσμα αλλά πολλά πλάθη. Άιδε, Μούσα Θεά, τον Πινελόπη σήμερον. Ων κατά ομάτων στάζων πόθων. Εισάγων, γλυκία ψυχά, χάρη. Έφυγες νέος ακριβέ μου, χάθηκες και με να μ' άφησες χείρα μες στο παλάτι. Η πόλη αυτή, το κάστρο της, θα πατηθεί απ' άκρη σ' άκρη, αφού αφανίστηκες εσύ. Έτσι μίλησε κλαίγοντας και γύρω της αναστέναζαν οι γυναίκες και ανάμεσά τους η Εκάβη κινούσε το δικό της μυρολόι. Τους άλλους γιους μου ο Αχιλλέας άπιαστος τους φούλαγε, όποιον κι αν έπιανε. Εσένα μόνο σε θανάτωσε με χάλκινο δόρυ. Έτσι μίλησε κλαίγοντας, γόν δε αλίαστον όρινε. Και έπειτα τρίτη, η Ελένη ξεκίνησε τον θρύνο. Έκτορα, από όλα τα αδέλφια του αντρός μου, ο πιο αγαπητός, γι' αυτό μαζί με σένανε και μένανε θρηνό. Τη δύσμυρη, στη λύπη παραδομένη, στην τρία πλέον, άλλος κανείς για μένα, φίλος θερμός. Όλοι για μένα νιώθουν αποστροφή. Γε μου, πως ήλθες ζωντανός, στο ζωφέρο αυτό σκοτάδι, εμένα χάθηκε η ζωή μου. Έτσι μου βρήκε ο θάνατος. Μόνον ο πόθος μου για σένα. Το ξύπνιο σου μυαλό, λαμπρέ Οδυσσέα. Για την ευγενική σου καλοσύνη. Αυτά μου στέρισαν τη γλύκα της ζωής. Μη μου θυμώνεις, Οδυσσέα. Βαθιά η ψυχή μου ποτέ δεν έπαυσε να τρέμει. Μήπως με ξαπατήσει κάποιος με τα λόγια του. Τα δάκρυά σου στέγνωσε. Ο θρύνος σε τελείωσε. Στρέψτε το βλέμμα σας ψηλά και άλλα αλλάξτε. Έτσι να είναι, σαν να μην κλάψατε ποτέ. Σαν να μην κλάψατε ποτέ. Σαν να μην κλάψατε ποτέ.